Σε ένα όμορφο και φιλικό περιβάλλον έχουμε ένα σύγχρονο λογιστικό γραφείο, στο οποίο μπορεί κάθε επιχείρηση να κάνει την έναρξή της, να τη συμβουλεύσουμε για επιχορηγήσεις, επιδοτήσεις, επίσης να αγοράσει ηλεκτρονικό υπολογιστή, να βάλει εμπορικό πρόγραμμα με φορολογικό μηχανισμό και να υπάρχει σύνδεση με το λογιστικό πρόγραμμα του γραφείου, έτσι ώστε να υπάρχει πλήρης ενημέρωση και συνεργασία. Το γραφείο μας παραλαμβάνει τα παραστατικά της επιχείρησής σας τουλάχιστον κάθε 20 μέρες. Καταχωρώντας κατευθείαν τα παραστατικά, μπορεί ο κάθε πελάτης να ενημερωθεί με ένα απλό τηλεφώνημα για τα κέρδη που έχει η επιχείρησή του μέχρι εκείνη τη στιγμή, για το φόρο που πρόκειται να αποδώσει και τι βγαίνει σε περίπτωση αυτοελέγχου. ΦΠΑ, φόρος αυτοελέγχου. Μια άλλη σημαντική υπηρεσία του γραφείου μας είναι ότι υπάρχει αποστολή SMS για ενημέρωση ΦΠΑ ή ΙΚΑ, καθώς και άλλων σημαντικών εγκυκλίων, όπως π.χ. ότι το ΦΠΑ από το Β τρίμηνο του 2011 και μετά θα πληρώνεται σε 3 δόσεις. Επίσης, παρέχουμε ψηφιακή αρχιοθέτηση. Πέρα από την αρχιοθέτηση που υπάρχει σε κλασέρ, σκανάρουμε τα έντυπα όπως ενάρξεις, ιδιωτικά συμφωνητικά καταστατικά και τα έχουμε σε ηλεκτρονική μορφή, όπου μπορούμε να τα εκτυπώσουμε και να τα αποστείλουμε σε email ή με fax σε τράπεζες ή στον ίδιο τον πελάτη, ακριβώς σαν πρωτότυπα. Ακόμη μπορούμε να στήσουμε ένα προϋπολογισμό όσο αφορά τα έσοδα και τα έξοδα ανά μήνα που έχει η επιχείρηση και να δούμε τις αποκλίσεις που υπάρχουν με βάση το πλάνο που έχουμε βάλει. Υπάρχει πρόγραμμα παρακολούθησης του πελάτη ανάλογα με τις ανάγκες του, γνωρίζοντας αν έχει χειρόγραφα δελτία αποστολής, τιμολόγια και άλλα στοιχεία για το αν μπορεί να θεωρήσει τη δεδομένη χρονική στιγμή και κάθε λεπτομέρεια που αφορά την επιχείρησή του. Διαχείριση των φορολογικών δηλώσεων, ειδικό πρόγραμμα για το πότε παραλάβουμε τα απαιτούμενα έγγραφα, την ημερομηνία που έχουμε καταθέσει τη δήλωση στην εφορία ή μέσω διαδικτύου, τις εκκρεμότητες που μας έχει αφήσει ο πελάτης, καθώς και για το πότε ήρθε να παραλάβει το αντίγραφό του. Επίσης, μπορούμε να κάνουμε μια δοσοληπτική οικονομική μελέτη για κάποιον πελάτη σας για να δούμε αν είναι στον τηρεσία πριν σας δώσει κάποια επιταγή ή οποιοδήποτε αξιόγραφο. Επιπλέον, στο τηλεφωνικό μας κέντρο υπάρχει αναγνώριση κλήσεων. Έτσι, γνωρίζοντας τις ώρες που έχετε τηλεφωνήσει, μπορούμε άμεσα να είμαστε δίπλα σας και να σας παρέχουμε τις υπηρεσίες μας το συντομότερο δυνατό. Μπορούμε να βοηθήσουμε τον πελάτη μπαίνοντας από το δικό μας υπολογιστή στο δικό του και να προσφέρουμε την τεχνική μας υποστήριξη, επιλύοντας κάθε πρόβλημα που υπάρχει στην επιχείρησή σας. Τέλος, όλη η ενημέρωση των λογιστικών αποτελεσμάτων μπορούν να προβληθούν στην οθόνη του γραφείου μας. Επιχειρησιακός προγραμματισμός, business plan. Θα θέλατε να μάθετε αν κάνετε μια επιχείρηση ή μια επένδυση πώς πρέπει να πληρώσετε, σε ποιους μήνες θα έχετε οικονομική στενότητα, πότε πρέπει να ζητήσετε δάνειο, να παρουσιάσετε ένα επιχειρησιακό σχέδιο στην τράπεζα για τη λήψη δανείου. Θέλετε να μάθετε αναλογικά τα κέρδη που προσδοκάτε, τι πωλήσεις πρέπει να έχετε και σε τι τιμές. Να αξιολογήσετε τα εμπορεύματά σας, ποιο είναι το μεγαλύτερο κέρδος και σε ποια έχετε ζημία. Να προϋπολογίσετε τα κέρδη και τον ισολογισμό σας. Να ξέρετε το νεκρό σημείο, να δείτε τους αριθμοδείκτες της επιχείρησής σας και να βγάλετε τα συμπεράσματά σας. Να αξιολογήσετε ένα νέο προϊόν. Μπορείτε να κάνετε ένα ετήσιο ή πολυετές επιχειρησιακό σχέδιο που να το παρουσιάζετε και σε τράπεζες. Και γενικά να αξιολογήσετε τη μελλοντική πορεία της επιχείρησής σας εν μέσω της σύγχρονης οικονομικής πραγματικότητας, επιτόκια και ανταγωνισμό. Όλη η μελέτη θα παρουσιαστεί στο γραφείο μας αναλυτικά, επεξηγώντας τα πιο σημαντικά σημεία και το ΔΣ της επιχείρησης ή οι επιχειρηματίες θα παραλαμβάνουν και σε έντυπη μορφή όλη τη μελέτη με τα αντίστοιχα γραφικά. Οικονομικές αναλύσεις, ισολογισμός. Ανάλυση της θέσης της επιχείρησης ως προς το οικονομικό περιβάλλον, σύγκριση με ανταγωνιστές με το κλάδο. Ανάλυση του ισολογισμού της επιχείρησής σας για παρουσίαση σε τράπεζα για λήψη δανείου. Για παρουσίαση στο Διοικητικό Συμβούλιο. Για κατάρτιση οικονομικών μελετών, μελετών βιωσιμότητας, μελετών για συμμετοχή σε χρηματοδοτούμενα προγράμματα και λοιπές μελέτες. Διάγνωση ισολογισμών, ποια είναι τα υπερ-οικονομικά στοιχεία και ποια τα κατά. Όλη η μελέτη θα παρουσιαστεί στο γραφείο μας αναλυτικά, επεξηγώντας τα πιο σημαντικά σημεία και το ΔΣ της επιχείρησης ή οι επιχειρηματίες θα παραλαμβάνουν και σε έντυπη μορφή όλη τη μελέτη με τα αντίστοιχα γραφικά.
Σε ένα όμορφο και φιλικό περιβάλλον έχουμε ένα σύγχρονο λογιστικό γραφείο, στο οποίο μπορεί κάθε επιχείρηση να κάνει την έναρξή της, να τη συμβουλέψουμε για επιχορηγήσεις, επιδοτήσεις, επίσης να αγοράσει ηλεκτρονικό υπολογιστή, να βάλει εμπορικό πρόγραμμα με φορολογικό μηχανισμό και να υπάρχει σύνδεση με το λογιστικό πρόγραμμα του γραφείου, έτσι ώστε να υπάρχει πλήρης ενημέρωση και συνεργασία. Το γραφείο μας παραλαμβάνει τα παραστατικά της επιχείρησής σας τουλάχιστον κάθε 20 μέρες. Καταχωρώντας κατευθείαν τα παραστατικά, μπορεί ο κάθε πελάτης να ενημερωθεί με ένα απλό τηλεφώνημα για τα κέρδη που έχει η επιχείρησή του μέχρι εκείνη τη στιγμή, για το φόρο που πρόκειται να αποδώσει και τι βγαίνει σε περίπτωση αυτοελέγχου. ΦΠΑ, φόρος αυτοελέγχου. Μια άλλη σημαντική υπηρεσία του γραφείου μας είναι ότι υπάρχει αποστολή SMS για ενημέρωση ΦΠΑ ή ΙΚΑ, καθώς και άλλων σημαντικών εγκυκλίων, όπως π.χ. ότι το ΦΠΑ από το Β' τρίμηνο του 2011 και μετά θα πληρώνεται σε 3 δόσεις. Επίσης, παρέχουμε ψηφιακή αρχιοθέτηση. Πέρα από την αρχιοθέτηση που υπάρχει σε κλασέρ, σκανάρουμε τα έντυπα όπως ενάξεις, ιδιωτικά συμφωνητικά καταστατικά και τα έχουμε σε ηλεκτρονική μορφή, όπου μπορούμε να τα εκτυπώσουμε και να τα αποστείλουμε σε email ή με fax σε τράπεζες ή στον ίδιο τον πελάτη, ακριβώς σαν πρωτότυπα. Ακόμη μπορούμε να στήσουμε ένα προϋπολογισμό όσο αφορά τα έσοδα και τα έξοδα ανά μήνα που έχει η επιχείρηση και να δούμε τις αποκλίσεις που υπάρχουν με βάση το πλάνο που έχουμε βάλει. Υπάρχει πρόγραμμα παρακολούθησης του πελάτη ανάλογα με τις ανάγκες του, γνωρίζοντας αν έχει χειρόγραφα δελτία αποστολής, τιμολόγια και άλλα στοιχεία για το αν μπορεί να θεωρήσει τη δεδομένη χρονική στιγμή και κάθε λεπτομέρεια που αφορά την επιχείρησή του. Διαχείριση των φορολογικών δηλώσεων, ειδικό πρόγραμμα για το πότε παραλάβουμε τα απαιτούμενα έγγραφα, την ημερομηνία που έχουμε καταθέσει τη δήλωση στην εφορία ή μέσω διαδικτύου, τις εκκρεμότητες που μας έχει αφήσει ο πελάτης, καθώς και για το πότε ήρθε να παραλάβει το αντίγραφό του. Επίσης, μπορούμε να κάνουμε μια δοσοληπτική οικονομική μελέτη για κάποιον πελάτη σας για να δούμε αν είναι στον τηρεσία πριν σας δώσει κάποια επιταγή ή οποιοδήποτε αξιόγραφο. Επιπλέον, στο τηλεφωνικό μας κέντρο υπάρχει αναγνώριση κλήσεων. Έτσι, γνωρίζοντας τις ώρες που έχετε τηλεφωνήσει, μπορούμε άμεσα να είμαστε δίπλα σας και να σας παρέχουμε τις υπηρεσίες μας το συντομότερο δυνατό. Μπορούμε να βοηθήσουμε τον πελάτη μπαίνοντας από το δικό μας υπολογιστή στο δικό του και να προσφέρουμε την τεχνική μας υποστήριξη, επιλύοντας κάθε πρόβλημα που υπάρχει στην επιχείρησή σας. Τέλος, όλη η ενημέρωση των λογιστικών αποτελεσμάτων μπορούν να προβληθούν στην οθόνη του γραφείου μας. Επιχειρησιακός προγραμματισμός, business plan. Θα θέλατε να μάθετε αν κάνετε μια επιχείρηση ή μια επένδυση πώς πρέπει να πληρώσετε, σε ποιους μήνες θα έχετε οικονομική στενότητα, πότε πρέπει να ζητήσετε δάνειο, να παρουσιάσετε ένα επιχειρησιακό σχέδιο στην τράπεζα για τη λήψη δανείου. Θέλετε να μάθετε αναλογικά τα κέρδη που προσδοκάτε, τι πωλήσεις πρέπει να έχετε και σε τι τιμές. Να αξιολογήσετε τα εμπορεύματά σας, ποιο είναι το μεγαλύτερο κέρδος και σε ποια έχετε ζημία. Να προϋπολογίσετε τα κέρδη και τον ισολογισμό σας. Να ξέρετε το νεκρό σημείο, να δείτε τους αριθμοδείκτες της επιχείρησής σας και να βγάλετε τα συμπεράσματά σας. Να αξιολογήσετε ένα νέο προϊόν. Μπορείτε να κάνετε ένα ετήσιο ή πολυετές επιχειρησιακό σχέδιο που να το παρουσιάζετε και σε τράπεζες. Και γενικά να αξιολογήσετε τη μελλοντική πορεία της επιχείρησής σας εν μέσω της σύγχρονης οικονομικής πραγματικότητας, επιτόκια και ανταγωνισμό. Όλη η μελέτη θα παρουσιαστεί στο γραφείο μας αναλυτικά, επεξηγώντας τα πιο σημαντικά σημεία και το ΔΣ της επιχείρησης ή οι επιχειρηματίες θα παραλαμβάνουν και σε έντυπη μορφή όλη τη μελέτη με τα αντίστοιχα γραφικά. Οικονομικές αναλύσεις, ισολογισμός. Ανάλυση της θέσης της επιχείρησης ως προς το οικονομικό περιβάλλον, σύγκριση με ανταγωνιστές με το κλάδο. Ανάλυση του ισολογισμού της επιχείρησής σας για παρουσίαση σε τράπεζα για λήψη δανείου. Για παρουσίαση στο Διοικητικό Συμβούλιο. Για κατάρτιση οικονομικών μελετών, μελετών βιωσιμότητας, μελετών για συμμετοχή σε χρηματοδοτούμενα προγράμματα και λοιπές μελέτες. Διάγνωση ισολογισμών, ποια είναι τα υπερ-οικονομικά στοιχεία και ποια τα κατά. Όλη η μελέτη θα παρουσιαστεί στο γραφείο μας αναλυτικά, επεξηγώντας τα πιο σημαντικά σημεία και το ΔΣ της επιχείρησης ή οι επιχειρηματίες θα παραλαμβάνουν και σε έντυπη μορφή όλη τη μελέτη με τα αντίστοιχα γραφικά.
Σε ένα όμορφο και φιλικό περιβάλλον έχουμε ένα σύγχρονο λογιστικό γραφείο, στο οποίο μπορεί κάθε επιχείρηση να κάνει την έναρξή της, να τη συμβουλέψουμε για επιχορηγήσεις, επιδοτήσεις, επίσης να αγοράσει ηλεκτρονικό υπολογιστή, να βάλει εμπορικό πρόγραμμα με φορολογικό μηχανισμό και να υπάρχει σύνδεση με το λογιστικό πρόγραμμα του γραφείου, έτσι ώστε να υπάρχει πλήρης ενημέρωση και συνεργασία. Το γραφείο μας παραλαμβάνει τα παραστατικά της επιχείρησής σας τουλάχιστον κάθε 20 μέρες. Καταχωρώντας κατευθείαν τα παραστατικά, μπορεί ο κάθε πελάτης να ενημερωθεί με ένα απλό τηλεφώνημα για τα κέρδη που έχει η επιχείρησή του μέχρι εκείνη τη στιγμή, για το φόρο που πρόκειται να αποδώσει και τι βγαίνει σε περίπτωση αυτοελέγχου. ΦΠΑ, φόρος αυτοελέγχου. Μια άλλη σημαντική υπηρεσία του γραφείου μας είναι ότι υπάρχει αποστολή SMS για ενημέρωση ΦΠΑ ή ΙΚΑ, καθώς και άλλων σημαντικών εγκυκλίων, όπως π.χ. ότι το ΦΠΑ από το Β' τρίμηνο του 2011 και μετά θα πληρώνεται σε 3 δόσεις. Επίσης, παρέχουμε ψηφιακή αρχιοθέτηση. Πέρα από την αρχιοθέτηση που υπάρχει σε κλασέρ, σκανάρουμε τα έντυπα όπως ενάξεις, ιδιωτικά συμφωνητικά, καταστατικά και τα έχουμε σε ηλεκτρονική μορφή, όπου μπορούμε να τα εκτυπώσουμε και να τα αποστείλουμε σε email ή με fax σε τράπεζες ή στον ίδιο τον πελάτη, ακριβώς σαν πρωτότυπα. Ακόμη μπορούμε να στήσουμε ένα προϋπολογισμό όσο αφορά τα έσοδα και τα έξοδα ανά μήνα που έχει η επιχείρηση και να δούμε τις αποκλίσεις που υπάρχουν με βάση το πλάνο που έχουμε βάλει. Υπάρχει πρόγραμμα παρακολούθησης του πελάτη ανάλογα με τις ανάγκες του, γνωρίζοντας αν έχει χειρόγραφα δελτία αποστολής, τιμολόγια και άλλα στοιχεία για το αν μπορεί να θεωρήσει τη δεδομένη χρονική στιγμή και κάθε λεπτομέρεια που αφορά την επιχείρησή του. Διαχείριση των φορολογικών δηλώσεων, ειδικό πρόγραμμα για το πότε παραλάβουμε τα απαιτούμενα έγγραφα, την ημερομηνία που έχουμε καταθέσει τη δήλωση στην εφορία ή μέσω διαδικτύου, τις εκκρεμότητες που μας έχει αφήσει ο πελάτης, καθώς και για το πότε ήρθε να παραλάβει το αντίγραφό του. Επίσης, μπορούμε να κάνουμε μια δοσοληπτική οικονομική μελέτη για κάποιον πελάτη σας για να δούμε αν είναι στον τηρεσία πριν σας δώσει κάποια επιταγή ή οποιοδήποτε αξιόγραφο. Επιπλέον, στο τηλεφωνικό μας κέντρο υπάρχει αναγνώριση κλήσεων. Έτσι, γνωρίζοντας τις ώρες που έχετε τηλεφωνήσει, μπορούμε άμεσα να είμαστε δίπλα σας και να σας παρέχουμε τις υπηρεσίες μας το συντομότερο δυνατό. Μπορούμε να βοηθήσουμε τον πελάτη μπαίνοντας από το δικό μας υπολογιστή στο δικό του και να προσφέρουμε την τεχνική μας υποστήριξη, επιλύοντας κάθε πρόβλημα που υπάρχει στην επιχείρησή σας. Τέλος, όλη η ενημέρωση των λογιστικών αποτελεσμάτων μπορούν να προβληθούν στην οθόνη του γραφείου μας. Επιχειρησιακός προγραμματισμός, business plan. Θα θέλατε να μάθετε αν κάνετε μια επιχείρηση ή μια επένδυση πώς πρέπει να πληρώσετε, σε ποιους μήνες θα έχετε οικονομική στενότητα, πότε πρέπει να ζητήσετε δάνειο, να παρουσιάσετε ένα επιχειρησιακό σχέδιο στην τράπεζα για τη λήψη δανείου. Θέλετε να μάθετε αναλογικά τα κέρδη που προσδοκάτε, τι πωλήσεις πρέπει να έχετε και σε τι τιμές. Να αξιολογήσετε τα εμπορεύματά σας, ποιο είναι το μεγαλύτερο κέρδος και σε ποια έχετε ζημία. Να προϋπολογίσετε τα κέρδη και τον ισολογισμό σας. Να ξέρετε το νεκρό σημείο, να δείτε τους αριθμοδείκτες της επιχείρησής σας και να βγάλετε τα συμπεράσματά σας. Να αξιολογήσετε ένα νέο προϊόν. Μπορείτε να κάνετε ένα ετήσιο ή πολυετές επιχειρησιακό σχέδιο που να το παρουσιάζετε και σε τράπεζες. Και γενικά να αξιολογήσετε τη μελλοντική πορεία της επιχείρησής σας εν μέσω της σύγχρονης οικονομικής πραγματικότητας, επιτόκια και ανταγωνισμό. Όλη η μελέτη θα παρουσιαστεί στο γραφείο μας αναλυτικά, επεξηγώντας τα πιο σημαντικά σημεία και το ΔΣ της επιχείρησης ή οι επιχειρηματίες θα παραλαμβάνουν και σε έντυπη μορφή όλη τη μελέτη με τα αντίστοιχα γραφικά. Οικονομικές αναλύσεις, ισολογισμός. Ανάλυση της θέσης της επιχείρησης ως προς το οικονομικό περιβάλλον, σύγκριση με ανταγωνιστές με το κλάδο. Ανάλυση του ισολογισμού της επιχείρησής σας για παρουσίαση σε τράπεζα για λήψη δανείου. Για παρουσίαση στο Διοικητικό Συμβούλιο. Για κατάρτιση οικονομικών μελετών, μελετών βιωσιμότητας, μελετών για συμμετοχή σε χρηματοδοτούμενα προγράμματα και λοιπές μελέτες. Διάγνωση ισολογισμών, ποια είναι τα υπερ-οικονομικά στοιχεία και ποια τα κατά. Όλη η μελέτη θα παρουσιαστεί στο γραφείο μας αναλυτικά, επεξηγώντας τα πιο σημαντικά σημεία και το ΔΣ της επιχείρησης ή οι επιχειρηματίες θα παραλαμβάνουν και σε έντυπη μορφή όλη τη μελέτη με τα αντίστοιχα γραφικά.